ότι είναι χρεοκοπημένο το μοντέλο του να έχουν ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ από 40 τμήματα. Δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Ακόμα και η Ρεάλ και η Μπαρσελόνα έχουν το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ, άντε η Μπαρσελόνα και ένα handball καλό και το roller hockey. Τελειώνει εκεί. Για μένα, με κάποιο τρόπο, και αυτό είναι τροφή για σκέψη, δεν έχω κάποια θεόσταλτη απάντηση, εκτός από το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, να πω ότι θα έπρεπε να απαγορεύεται στα μεγάλα brand να έχουν τμήματα, αλλά οπουδήποτε στην Ευρώπη, αυτά τα σπορ, το βόλεϊ γυναικών, το μπάσκετ γυναικών, το handball, τα υποστηρίζουν τοπικές ομάδες, τοπικών οικονομιών, τοπικών κοινωνιών. Ξέρεις να έχει Paris Saint-Germain τίποτα άλλο εκτός από ποδόσφαιρο? Έχει τίποτα άλλο η Juventus εκτός από ποδόσφαιρο? Η Bayern πρόπερση έκανε ένα μπάσκετ. Και τελειώνει εκεί. Οπουδήποτε θα υπάρχει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ είχαν παίξει ένα τελικό κυπέλλου handball, δεν έγινε ο αγώνας και ισοπεδώθηκε, αν δεν απατώμε, η Λαμία ήταν η άτυχη πόλη εκείνης της φοράς. Όπου θα έχει Ολυμπιακό Παναθηναϊκό, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, handball γυναικών, σκάκι, τάβλη, τα συγχωρήσω σκατούριμα, ποιος θα κατουρίσει πιο μακριά, θα γίνεται αυτό. Λοιπόν, πάμε στο